Στον Τέλα έχουμε έρθει τώρα. Αμάν φτάσαμε. Μετά από πολλά εμπόδια. Για να δούμε τώρα, θα δούμε και στο φίλο μας τον Τέλα. Αυτή εδώ είναι η ομάδα. Τα σέσικα είναι πάντα εδώ μέσα. Δεν λείπει ποτέ το σέσικο. Ναι, έχει χέσικα καλά. Κάπου το έχει κλέψει αυτό. Ωραίο, μπράβο. Σαββίδη, έχεις κολλήσει όλη την Ελλάδα με την αυτοσυγκέντρωση. Θα το δεις σε πολλά βίντεο που το λέω φέτος. Κάντι των Περιστεριών. Βέβαια. Ωραίος, πολύ ωραίος ο Τέλας. Η εκκίνηση του ήταν και αυτού είναι μαγική. Φεύγουν πάρα πολύ χαρούμενα τα περιστέρια και πιάνουν και τέτοιες θερογισιές. Ναι, είναι ωραίος. Λαλά, σκόρπιο πολύ. Πολύ σκόρπιο. Μπράβο ρε Τέλα, μπράβο. Με τα λαλά σου. Λοιπόν, πάμε. Οι διαδούλες που μου αρέσουν εμένα. Αυτά είναι οι αδυναμίες μου εδώ. Και πάμε και λίγο στα πολύ μακρινά. Κοιτάξτε πόσο πίσω έχουν φύγει τώρα αυτά. Αυτά φτάσανε στη Βέρεια. Στον χρόνο αυτό τέρμα zoom. Και ακόμα πάνε. Έχει απ' όλα μέσα ο Χαβάς. Και όταν γυρίσουνε. Τραλαλά, τραλαλά. Είναι φοβερά, μπράβο. Συγχαρητήρια στο φίλο μας εδώ τον Τέλα. Πάμε να δούμε και κανένα άλλο, μην βλέπουμε όλο το ίδιο. Να το εδώ. Απλά θα φαίνονται μαύρα γιατί επαναλαμβάνω είναι η ομίχλη που έχει. Να πιάσουμε τα πιο κοντινά, φαίνονται από πάνω μας. Δηλαδή όταν έρχονται τελείως από πάνω μας πετάνε σε αυτό το στυλ εδώ. Να είναι ακίνητα. Έχουν βγει στους οπτήρια. Για κάτσε να δούμε ένα τελείως επιτόπιο. Αυτό εδώ. Αυτό το βλέπετε, πετάει τελείως από πάνω μας. Είναι όρθιο τελείως. Και έχει πάει εκεί. Ίσα που φαίνονται δηλαδή. Είναι μέχρι να φτάσουν την ομίχλη. Εκεί σταματάνε. Ορονών σήμερα. Έχει ταβάνι. Αλλά μέχρι να φτάσουν εκεί είναι άκρος θεαματικά. Να έχουμε πιάσει πάλι μια τριάδα. Βλέπετε τι γίνεται εδώ. Μπράβο ρε Τέλα, μπράβο. Στίγματα κι αυτά. Κάτσε να κάνουμε μια προσπάθεια. Να. Αυτά τα έχω λίγο μπροστά μου, δεν είναι από πάνω. Και θα βλέπουμε λίγο και προκειμένου να μην βλέπουμε τίποτα. Αλλά μπαίνουν, φτάσανε και αυτά εκεί, στο όριο. Ο χρόνος είναι περιορισμένος σε όλα, είναι γύρω στο 1,5 με 2 λεπτά. Μετά φτάνουν στο σημείο εκείνο που λέμε. Και εδώ βλέπουμε και τον κόσμο. Έχουν αρχίσει πια να καταλείπουν να βλέπουν και τα πουλιά τα πήρε και αυτά η ομίχλη. Έχουμε άπλα εδώ και είναι μια ευκαιρία
Να τραβήξουμε και τους περιστεράδες. Ωραίος ο Ντέλλας, είναι από τους πολύ θεαματικούς όντως. Απλά επαναλαμβάνω, δεν έχουμε μεγάλη διάρκεια στους χαβάδες, γιατί έχει πολύ χαμηλή ομίχλη. Και εδώ βλέπουμε και τον άνετο. Είναι σίγουρος, δεν παίρνει χαμπάρι τίποτα. Και ο Τύρναβος είναι πάντα μέσα με τη Λάρισα. Ξεκίνα επιστροφή, πάμε. Ναι, πάμε, γιατί εντάξει τα πουλιά μπήκαν ήδη μέσα στο σύννεφο. Βλέπουμε και το κάλεσμα εδώ πέρα του φίλου μας του Ντέλλα. Για να δούμε λοιπόν, θα βγουν από εκεί μέσα. Ναι, τα χάσαμε, που τα πήρε ο Μίκλη όντως. Πιστεύω να βάλουν γιατί έχει πεσό. Ναι, κάτι βλέπουμε το μάτι. Για να δω. Να ήρθε, τι λέω, ήρθε. Νάτος. Ο και σε εμάς. Ο και σε εμάς ήρθε. Τώρα από πού έρχονται τα κεσέμια. Γι' αυτό και τα λέμε και κεσέμια. Μπράβο ρε φίλε, όλα έχουν βάλει, ναι. Πολύ ωραίος, ναι. Ακούτε και τον κόσμο εδώ πέρα. Πήρε πολύ καλό χειροκρότημα κι αυτός. Ήταν πολύ καλός, όντως πολύ καλός. Έκανε κι αυτός ένα τέλειο ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Όλα βροχή ήρθαν και αυτήν αστραπή. Όπως είπα και προηγουμένως, έτσι και τώρα θα ξαναπώ πάλι το ίδιο, γιατί αυτό είναι το εντυπωσιακό. Το φτερό το ξέρουμε εδώ, όλοι θεαματικά έχουν σχεδόν. Αλλά έχουν φοβερή βελτίωση στην κατηφόρα, στην επιστροφή. Δεν έχει, με το που βγάζεις τους παπαγάλους, μια-δυο στροφές και κάτω. Τελείωσε όλα. Άπαντες παρόντες. Και ένα ξένο έχω. Α, πιάσαμε και ένα ξένο. Και ένα ξένο έχει. Πιανόμαστε. Πιανόμαστε με αυτόνα. Τι κατάλαβε. Αυτά είναι άλλα συνθηματικά, αθηναϊκά. Λοιπόν, τα σέσικα του πάντα. Το χειμεράκι εδώ, ο Ντέλλας, τα σέσικα δεν λείπουνε ποτέ. Και όλη η ομάδα κανονικά. Ντέλλας. Και με τα σέσικα πάλι θα κλείσουμε την εικόνα των περιστεριών του Ντέλλα. Λοιπόν, αυτά λοιπόν είναι τα περιστέρια του φίλου μας του Ντέλλα. Να, και εδώ βλέπουμε και τα... Συγχαρητήρια Γιώργο. Συγχαρητήρια και σε όλα μας τα παιδιά. Συγχαρητήρια. Καλή συνέχεια σου πολύ. Το TRT Λάρισας. Δεν ξέρω αν είσαι το TRT, αλλά ευχαριστώ. Πήρε πολλά συγχαρητήρια, εντάξει, έκανε και πολύ ωραία πτήση. Σούπερ θεαματικά. Αλλά εγώ επιμένω, παιδιά, θα έχω χορτάσει να βλέπω το θέαμα. Εμένα μου άρεσε κάτι φορά. Και θα το λέω. Λοιπόν, Ντέλλας, επί τη ευκαιρία και από μένα συγχαρητήρια, φίλε. Ευχαριστούμε Παναγιώτη, μας τιμάς πάντα κάθε χρονιά με την παρουσία σου. Ελπίζω να ικανοποιήσουμε τον κόσμο. Όλα τα παιδιά θα κάνουν πολύ καλούς χαβάδες. Και πιστεύω κάθε χρόνο να βελτιωνόμαστε και λίγο καλύτερα. Και από ό,τι, να πω και εγώ κάτι, από ό,τι είπα και πριν, θα ακουστεί και πανελλαδικά, μπορεί και παγκόσμια, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, εγώ το θέμα το έχω χορτάσει στη Βέρεια. Αυτό που με εντυπωσίασε είναι η κατηφόρα μέχρι τώρα. Βλέπω τα παιδιά, όλων των παιδιών τα πουλιά πέφτουν. Δηλαδή τα καλάνε και έρχονται. Είναι σημαντικό αυτό. Βελτιωνόμαστε.